Γεια σας. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τον πρώτο νόμο του Νιούτον ή τη λεγόμενη αρχή της αδράνειας. Ο πρώτος νόμος του Νιούτον διατυπώθηκε στα λατινικά διότι την εποχή εκείνη η γλώσσα των επιστημόνων ήταν τα λατινικά. Εμείς όμως θα τον διαβάσουμε από τη μετάφραση όπως την έκανε ένας σπουδαίος δάσκαλος της φυσικής που δυστυχώς δεν είναι πια μαζί μας, ο εκλειπώς πλέον Ανδρέας Κασέτας. Σύμφωνα λοιπόν με τη μετάφραση, ο πρώτος νόμος του Νιούτον λέει το εξής: κάθε σώμα διατηρείται στην κατάσταση της ακινησίας ή της ευθύγραμμης ομοιόμορφης κίνησής του, εκτός εάν εξαναγκαστεί σε μεταβολή αυτής της κατάστασης από δυνάμεις ασκούμενες σε αυτό. Ας αναλύσουμε λίγο τι λέει ο νόμος αυτός. Το πρώτο τμήμα του νόμου λέει ότι κάθε σώμα διατηρείται στην κατάσταση της ακινησίας εκτός εάν εξαναγκαστεί σε μεταβολή αυτής της κατάστασης από δυνάμεις ασκούμενες σε αυτό. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα σώμα πάνω σε ένα τραπέζι. Έχουμε λοιπόν ένα σώμα πάνω στο τραπέζι και το σώμα αυτό είναι ακίνητο, δηλαδή η ταχύτητά του είναι 0. Τότε, όπως λέει και η καθημερινή μας εμπειρία, αυτό θα συνεχίσει να παραμένει ακίνητο. Εάν κινηθεί, θα κινηθεί μόνο κάτω από την επίδραση μιας δύναμης, όπως λέει και ο πρώτος νόμος. Το πρώτο λοιπόν τμήμα του πρώτου νόμου του Νιούτον είναι σύμφωνο με την καθημερινή μας εμπειρία. Ας πάμε στο δεύτερο τμήμα. Κάθε σώμα διατηρείται στην κατάσταση της ευθύγραμμης ομοιόμορφης κίνησης εκτός εάν εξαναγκαστεί σε μεταβολή αυτής της κατάστασης από δυνάμεις ασκούμενες σε αυτό. Τι εννοεί ο Νιούτον όταν λέει ευθύγραμμη ομοιόμορφη κίνηση? Ευθύγραμμη ομοιόμορφη κίνηση σημαίνει ευθύγραμμη ομαλή κίνηση, δηλαδή κίνηση που γίνεται σε ευθεία γραμμή και με σταθερή ταχύτητα. Σύμφωνα λοιπόν με τον πρώτο νόμο, εάν έχουμε ένα σώμα το οποίο κινείται με μια σταθερή ταχύτητα, δηλαδή εδώ έχει μια ταχύτητα v ίσον σταθερή, τότε σύμφωνα με το τμήμα του πρώτου νόμου, το σώμα θα συνεχίσει να κινείται με αυτή την ίδια σταθερή ταχύτητα, δηλαδή θα συνεχίσει να κινείται πάνω σε αυτή την ευθεία με την ίδια ταχύτητα που είχε και πριν, εκτός εάν εξαναγκαστεί σε μεταβολή αυτής της κατάστασης, της ταχύτητας δηλαδή, από δυνάμεις ασκούμενες σε αυτό. Αυτό το τμήμα του νόμου αποτέλεσε ένα τεράστιο άλμα στην επιστήμη την εποχή εκείνη, διότι έρχεται σε αντίθεση με την καθημερινή εμπειρία. Τι λέει η καθημερινή μας εμπειρία? Ότι έστω ότι έχουμε πάνω σε ένα τραπέζι, θα το κάνω λίγο μεγάλο, έχουμε πάνω στο τραπέζι ένα σώμα. Εάν εκτοξεύσουμε το σώμα με μια αρχική ταχύτητα u, τότε τι θα συμβεί? Η καθημερινή μας εμπειρία μας λέει ότι σε ίσα χρονικά διαστήματα το σώμα θα διανύει όλο και μικρότερες μετατοπίσεις και κάποια στιγμή θα σταματήσει, δηλαδή η ταχύτητά του θα γίνει 0. Αυτό μας λέει η καθημερινή εμπειρία. Ο πρώτος νόμος του Νιούτον όμως μας λέει ότι το σώμα θα συνεχίσει να κινείται με την ίδια ταχύτητα. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Ο πρώτος νόμος του Νιούτον μας λέει κάτι παράλογο? Μέχρι τότε ίσχυε η άποψη του Αριστοτέλη, ενός μεγάλου Έλληνα φιλοσόφου, που έλεγε ότι για να διατηρείται η κίνηση, δηλαδή για να διατηρείται σταθερή η ταχύτητα, θα πρέπει να υπάρχει μια δύναμη που να ασκείται στο σώμα και να διατηρεί σταθερή αυτή την ταχύτητα. Αυτά έλεγε ο Αριστοτέλης, ο οποίος πίστευε ότι η φυσιολογική κατάσταση ενός σώματος είναι η κατάσταση της ακινησίας. Εφόσον λοιπόν εδώ δεν υπάρχει καμία δύναμη που να διατηρεί την ταχύτητα, γι' αυτό σύμφωνα με τον Αριστοτέλη και το σώμα σταματάει, δηλαδή μηδενίζεται η ταχύτητά του.
Οι απόψεις του Αριστοτέλη κυριάρχησαν στην επιστημονική σκέψη μέχρι τη γέννηση του Γαλιλαίου, ο οποίος είναι ένας Ιταλός φυσικός και επιστήμονας που έζησε από το 1564 έως το 1642 μετά Χριστόν. Ο Γαλιλαίος λοιπόν ήταν ο πρώτος που κατάλαβε το εξής, ότι εδώ το σώμα μειώνει την ταχύτητά του, όχι γιατί η φυσιολογική κατάσταση του σώματος είναι η ακινησία, ούτε διότι δεν υπάρχει μία δύναμη που να διατηρεί την ταχύτητα αυτή, αλλά για ποιο λόγο? Γιατί υπάρχει μία δύναμη αντίθετη στην ταχύτητα, η οποία είναι η γνωστή σε όλους μας τριβή, με την οποία θα ασχοληθούμε πιο λεπτομερώς παρακάτω. Άρα σύμφωνα με τον Γαλιλαίο η ταχύτητα μειώνεται και το σώμα σταματάει την κίνησή του γιατί υπάρχει η τριβή. Εάν εμείς κατορθώσουμε να μειώσουμε την τριβή, παραδείγματος χάρη ρίχνοντας σκόνη τάλκ πάνω στο τραπέζι, θα δούμε τότε ότι το σώμα θα μετακινηθεί για μεγαλύτερο διάστημα. Και αν μειώσουμε ακόμη περισσότερο την τριβή, θα δούμε ότι μετακινείται για ακόμη μεγαλύτερο διάστημα και σε μια ιδεατή περίπτωση που η τριβή μηδενιστεί, τότε προφανώς μπορούμε να συνάγουμε το συμπέρασμα ότι το σώμα δεν θα σταματήσει καθόλου. Αυτή η ιδιότητα της ύλης να διατηρεί σταθερή την κινητική της κατάσταση, εκτός εάν πάνω της ασκείται κάποια δύναμη, ονομάζεται αδράνεια, γι' αυτό και η αρχή αυτή λέγεται αρχή της αδράνειας. Μετά το θάνατο του Γαλιλαίου και λίγους μήνες μετά γεννήθηκε ο Ισαάκ Νιούτον, ο οποίος αυτή την αρχή της αδράνειας που ο Γαλιλαίος πρώτος διατύπωσε την έφερε με τη μορφή νόμου που διαβάσαμε μόλις παραπάνω. Ιστορικά λοιπόν πρέπει να πούμε ότι προηγείται ο Γαλιλαίος στην έβρεση του πρώτου νόμου, απλώς δεν τον διατύπωσε με τη μορφή νόμου. Ο Γαλιλαίος όμως ήταν πρώτος, ο οποίος συνέλαβε την ιδέα της τριβής και είπε ότι μη υπαρχούσης της τριβής η ταχύτητα του σώματος θα παρέμενε σταθερή. Η λέξη κλειδί σε αυτή τη διατύπωση του πρώτου νόμου από τον Άιζακ Νιούτον είναι η λέξη διατηρείται. Αυτή που βλέπουμε εδώ πέρα. Ο πρώτος νόμος λοιπόν είναι ένας νόμος διατήρησης. Τι ακριβώς διατηρείται σύμφωνα με τον πρώτο νόμο? Αυτό που διατηρείται είναι η κινητική κατάσταση του σώματος, δηλαδή η ταχύτητα του σώματος. Δηλαδή η ταχύτητα ενός σώματος διατηρείται σταθερή εκτός εάν εξαναγκαστεί το σώμα να μεταβάλει την ταχύτητα αυτή από κάποιες δυνάμεις που ασκηθούν πάνω σε αυτό. Άρα μπορούμε να πούμε ότι ενώ πριν, σύμφωνα με την άποψη του Αριστοτέλη, η δύναμη προκαλούσε κίνηση, δηλαδή σύμφωνα με τον Αριστοτέλη για να υπάρχει κίνηση πρέπει να υπάρχει δύναμη, ενώ σύμφωνα με τον Νιούτον η δύναμη προκαλεί μεταβολή της κίνησης. Και όταν λέμε μεταβολή της κίνησης, εννοούμε μεταβολή της ταχύτητας. Ενώ σύμφωνα με τον Αριστοτέλη ήταν απαραίτητη μια δύναμη για να υπάρχει κίνηση, δηλαδή για να υπάρχει ταχύτητα. Τώρα ας θέσουμε ένα ερώτημα. Αποδεικνύεται ο πρώτος νόμος του Νιούτον? Όχι, δεν αποδεικνύεται. Είμαστε σίγουροι ότι ισχύει? Βεβαίως είμαστε σίγουροι ότι ισχύει, γιατί όλα τα πειραματικά δεδομένα που έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή, σε όποιες συνθήκες και αν έχουν γίνει, μέσα στα όρια του πειραματικού σφάλματος μας έχουν δείξει ότι ισχύει ο νόμος αυτός. Αν και δεν υπάρχει απόδειξή του, γι' αυτό λέμε ότι ο νόμος αυτός είναι ένα αξίωμα, μια αρχή. Μπορούμε να διατυπώσουμε και αλλιώς τον πρώτο νόμο του νεύτωνα, υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός διατυπώσεων του. Η πιο σύντομη διατύπωση είναι η εξής, ότι αν οι συνισταμένοι
των δυνάμεων που ασκούνται πάνω σε ένα σώμα είναι 0, τότε το σώμα ή θα είναι ακίνητο ή θα κινείται με σταθερή ταχύτητα. Αυτά για τον πρώτο νόμο του Νεύτωνα. Αν σας άρεσε το βιντεομάθημα εγγραφείτε. Μέχρι το επόμενο βιντεομάθημα. Γεια σας.